Black Friday στην Nicolis Group. Είστε έτοιμοι για ένα ταξίδι στο θησαυρό της Black Friday? Στην Nicolis Group οι πειρατές τρελάθηκαν. 20% έκπτωση σε όλες τις αγορές από τα καταστήματά μας, καθώς και σε όλες τις online παραγγελίες σας. Και τώρα, με την Black Friday, οι τιμές είναι πιο πειρατικές από ποτέ. Οι πειρατές μας είναι εδώ για να βρείτε τους μεγαλύτερους θησαυρούς. Σε αυτή την Black Friday είναι σαν να ψαρεύετε θησαυρούς στον ωκεανό των εκπτώσεων. Τώρα είναι και εσύ πειρατής και άρπαξε την προσφορά στην Nicolis Group. Πλώρη για τις θάλασσες της Nicolis Group. Ανοίξτε πανιά και ανακαλύψτε τους θησαυρούς μας. 20% έκπτωση σε όλες τις αγορές από τα καταστήματά μας, καθώς και σε όλες τις online παραγγελίες σας. Η προσφορά ισχύει έως και 28 Νοεμβρίου. Μην το χάσεις.